Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, ερχομένος ο Κύριος ως το εκούσιον πάθος της Αποστόλης έλεγενε τη οδόν, ειδούν αναβαινόμεν εις Ιεροσόλυμα και παραδοθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς γεγράπτε περί αυτού. Ευθεούν και ημείς εκαθαρμένες διάνοίες, συμπορευόμεν αυτό και συσταυρωθόμεν και νεκρωθόμεν δι' αυτόν εις του βίου ειδώνες, ειναι και συζήσομεν αυτόν και ακούσομεν βόντος αυτού, ουκέτι εις την επίγειον Ιερουσαλήμ δια το πάθη, αλλά